Did you know that the first regulation to protect local wine and ensure its authenticity dates back to ancient Greece? Greece is home to a remarkable array of certified, authentic wines, ensuring they are crafted in specific areas with traditional methods. Meet some of the most interesting wine varieties which have elevated Greece to an international destination for wine tourism. Η Αττική είναι ένας τόπος γεμάτος ιστορία όπου το χθες με το σήμερα συνυπάρχουν αρμονικά. Επίκεντρο είναι η Αθήνα, με την Ακρόπολη και τα αρχαία μνημεία να αποκαλύπτουν το μεγαλείο του παρελθόντος. Τα στενά της Πλάκας, το μοναστηράκι και οι γειτονιές του Ψηρή συνδυάζουν την παράδοση με τον παλμό της πόλης. Λίγο έξω από την Αθήνα απλώνεται η Αθηναϊκή Ριβιέρα με τις βόλτες στη Γλυφάδα και τα ηλιοβασιλέματα στο Σούνιο, με φόντο το ναό του Ποσειδώνα. Παράλληλα, τα κοντινά νησιά του Αργοσαρονικού προσφέρουν τη τέλεια ευκαιρία για απόδραση στη φύση. Στην Αττική, η γαστρονομία είναι πλούσια και ποικιλόμορφη. Το κρασί και τα σταφύλια υπήρξαν κυρίαρχο στοιχείο της οικονομίας και της διατροφής των κατοίκων της από την αρχαιότητα. Σήμερα, αμπελώνες απλώνονται ακόμα γύρω από την Αθήνα παράγοντας τη διάσημη ρετσίνα Αττικής. Ένα κρασί με ιστορία 3.500 ετών, που παρά την ταπεινότητά του διεκδικεί συνεχώς διεθνή αναγνώριση στους εινικούς κύκλους. Μαρία, τι κάνεις? Μια χαρά. Εσύ? Εξαιρετικά. Θέλω να σε ρωτήσω, τι είναι η ρετσίνα? Η ρετσίνα είναι ένα κρασί πάρα πολύ παλιό. Από σταφύλια. Από σταφύλια. Τι σταφύλια? Της Αττικής είναι Σαββατιανό και Ροδίτης. Σαββατιανό και Ροδίτης. Είναι ένα κρασί στο οποίο έχει προσθεθεί κατά τη διαδικασία της εινοποίησης ρητίνη από το χαλέπιο πεύκο της Αττικής, γιατί είχαν προσέξει ότι όταν το κρασί εκτεθεί στο οξυγόνο, χαλάει. Χάνει τη μυρωδιά του, χάνει τη γεύση του. Άρα λοιπόν αρχικά κλείσανε το πόμα, το σφαγίσανε με ρετσίνη, ούτως ώστε να κάνουν ένα αεροστεγές κλείσιμο, να μην περνάει καθόλου οξυγόνο. Καταφέρνανε αυτό? Μια χαρά. Μια χαρά. Περνούσανε αρώματα από το ρετσίνι στο κρασί? Υποχρεωτικά. Το κρασί είναι σαν σφουγγάρι. Με ό,τι έρθει σε επαφή θα τραβήξει άρωμα και γεύση. Και μετά να το ανακοινήσεις και να το ξαναβάλεις στη μύτη. Και πες μου τι σου μυρίζει. Πες μου ότι δεν σου μυρίζει ό,τι αρώματα βγάζουν τα πεύκα της Αττικής. Δαφνόφυλλα. Δαφνόφυλλα, πευκοβελώνα, το κουκουνάρι. Σου μυρίζει βεβαίως το ρετσίνι. Και για του λόγου το αληθές, κοίτα τους χωφερή. Δωρακί. Ρετσίνι. Σύμφωνα με την νομοθεσία δεν μπορείς να βάλεις παραπάνω από 1 κιλό ρετσίνι στα 100 κιλά μουστού. Η ρετσίνα Αττικής σε τι διαφέρει από τις υπόλοιπες ρετσίνες? Η Αττική είναι ένας ευλογημένος τόπος. Έχει στα βόρεια κομμάτια της, στο βόρειο τμήμα της, τους ορεινούς όγκους. Έχει την γυτνίαση με τη θάλασσα. Έχει μία προστασία από τους βορειάδες και έχει όλη τη θαλασσινή άβρα. Και συγχρόνως έχει ένα ξηροθερμικό, καθαρά ξηροθερμικό κλίμα, το οποίο ευνοεί ιδανικά, ή τουλάχιστον ευνοούσε ιδανικά, την αμπελοκαλλιέργεια. Τα φαγητά θεωρείς ότι ταιριάζουν πάρα πολύ με τη ρετσίνα? Δηλαδή είναι ένα έντονο κρασί. Ναι. Άρα φαντάζομαι του πάει το σκόρδο, το ξύδι, το ξύδι, η κάπαρη, του πάει οτιδήποτε είναι τηγανιτό που έχει έντονη γεύση. Η ρετσίνα είναι ένα κρασί που τέριαξε στην ελληνική κουζίνα. Και με τι δεν πάει λοιπόν η ρετσίνα? Με τα πάντα. Στην υγειά μας, Μαρία. Στην υγειά μας. Μην
Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Βρισκόμαστε στη δυτική ακτή της Ελλάδας, στην Πάτρα, μία πόλη όπου το ένδοξο παρελθόν και η σύγχρονη ζωή συνυπάρχουν αρμονικά. Ξεκινάμε την περιήγησή μας από το Ρωμαϊκό Οδείο, ένα θέατρο ηλικίας 2.000 ετών, που μέχρι σήμερα φιλοξενεί παραστάσεις. Συνεχίζουμε στο Μεγάλο Θέατρο Απόλλων, ένα νεοκλασικό αριστούργημα του 19ου αιώνα. Στα δυτικά ξεχωρίζει η επιβλητική η γέφυρα Ρίου Αντιρίου, ένα έργο ορόσημο για την Ελλάδα. Είναι η μεγαλύτερη σε μήκος καλωδιωτή γέφυρα πολλαπλών ανοιγμάτων παγκοσμίως. Συνεχίζουμε με μια φυσιολατρική απόδραση στο καταπράσινο περιβάλλον του λόφου Δασίλειο. Η επίσκεψή μας στην Πάτρα δεν θα μπορούσε παρά να ολοκληρωθεί με μια απολαυστική τεντούρα. Ένα λικέρ προστατευόμενης γεωγραφικής ένδειξης με πλούσια γεύση και ιδιαίτερο άρωμα. Σοφία, τι είναι η τεντούρα? Η τεντούρα είναι ένα ειδίποτο. Ένα ποτό το οποίο από αιώνες είναι δικό μας. Ονομάστηκε τεντούρα χωρίς να ξέρουμε πώς. Εμείς το κληρονομήσαμε ως τεντούρα. Πιθανότατα ήρθε από τον 15ο αιώνα μαζί με τους Ενετούς. Αλλά η πρώτη γραπτή αναφορά του είναι σαν ροσόλιο κανέλας γαρίφαλου. Από πού προέρχεται όμως? Είναι απόσταγμα από κάτι? Δεν είναι ακριβώς απόσταγμα, είναι εκχύλισμα. Δηλαδή μείγμα από κανέλα, γαρίφαλα κτλ. Τα φρούτα τα οποία μπαίνουν μέσα σε αλκοόλ και βγάζουν αυτό το βάμα που λέμε, το χρώμα δηλαδή και τα υπόλοιπα. Αρωματικά. Αρωματικά, ναι. Γιατί από ό,τι κατάλαβα έχουμε να κάνουμε με αλκοόλη, την οποία αρωματίζουμε. Γι' αυτό και ονομάζεται μοσχοβολήθρα. Πολλά υποσχόμενο. Ναι, οι παλιοί πατρινοί το ονόμαζαν μοσχοβολήθρα. Το οποίο είναι ευχάριστο για να το πιει κανείς υπό πολλές εκδοχές. Αυτός είναι και ο λόγος που έχουμε 3 διαφορετικά ποτήρια μπροστά μας. Ναι. Σκέτο. Αυτός είναι ο κλασικός τρόπος. Εξάγεται. Εξάγεται. Και ξέρεις ποιοι είναι οι υπεύθυνοι για το ότι έγινε γνωστό? Οι φοιτητές. Γιατί έπαιρναν για τις οικογένειές τους, για φίλους, σαν δώρο και σιγά σιγά έτσι εξαπλώθηκε. Πώς συνεχίζουμε? Όταν θέλεις να πιεις το βράδυ στο σπίτι σου χαλαρά, βάζεις τεντούρα σε ένα χαμηλό ποτήρι και βάζεις και πάγο. Όχι πάρα πολύ. Ποια η διαφορά? Είδες κάτι διαφορετικό? Τη δεύτερη περίπτωση με τον πάγο είναι πιο ευκολόπιωτη η τεντούρα, όπως όλα όταν είναι πιο παγωμένα, πιο δροσερά, αλλά χάνω κάποια στοιχεία, δηλαδή χαμηλώνουν οι εντάσεις στα αρώματα. Χάνεις το άρωμα. Το οποίο... Δεν είναι τόσο πιπεράτη. Έτσι, δεν είναι τόσο πιπεράτη, ναι. Και ποιος είναι ο τρίτος τρόπος? Ο τρίτος τρόπος είναι λίγο πιο δύσκολος και λίγο πιο μοντέρνος θα έλεγα. Ναι. Είναι αυτό που μπορεί να παραγγείλεις σε μπαρ. Είναι τεντούρα με κρέμα γάλακτος και λίγη κανέλα. Το δοκιμάζουμε. Και τώρα παίρνουμε τις εντυπώσεις σου. Την μαλακώνει πάρα πολύ την τεντούρα. Την αλλάζει λίγο. Την αλλάζει. Εγώ θεωρώ ότι ταιριάζει πάρα πολύ. Σοφία, πώς να κλείσουμε? Τι να ευχηθούμε για την Πάτρα και την τεντούρα? Θέλουμε να γίνει πολύ γνωστή. Βγάζουμε έξω ένα προϊόν το οποίο αξίζει για αυτό που είναι. Στην υγεία μας. Υγεία.